Μπάκα, για πες. Μερικά δευτερόλεπτα. Ο χρηστικός μου δεν βάλαγα. Μπολάνι. Βαρανάκι. Η φάλαινα. Θα πέφτει στο λιμάνι, πέτσεις με μηχανάκι. Αρμάτα. Έλα. Δεν κάνεις τώρα, μπορεί. Δεν πιστεύεις ότι... Είναι αναμένο ρε. Ρε φέρω το να τρώσουμε τις ολάκες. Να σου πω, θα μπείτε μέσα. Χρήστο, έλα εδώ. Φέρ την κάμερα. Έλα, εδώ είναι. Πετάω. Να σου πω, γράφει βίντεο. Τι να μην την πετάξω. Γράφει. Καραβέρα είναι ρε. Ένα χέρι ρε. Τραβάει τώρα. Γρήγορα γιατί έχετε μηχανάκι. Σταμά, πώς κρίνεις. Δεν θα αφήσουμε, έλα.